Οπίσθια κλίση της λεκάνης. Εκπνοή. Αργά ελεγχόμενα. Ή εκπνοή. 4. Εκπνοή. Οπίσθια κλίση. Τέντος εφόδι μείνε πίσθια κλίση. Τέντος σε αριστερό και το μαξιλαράκι του κεφαλιού κάτω. Χριστίνα, καλώς όρισες. Και εκπνοή. Νιώθω την αντίσταση. Δεν αφήνω το καρότσι να με σπρώξει, εγώ το κουμαντάρω. Εκπνοή τεντών. Εκπνοή σπόνδυλο, σπόνδυλο. Μπράβο κορίτσια. Εκπνοή. Μακραίνω το δεξιπόδι. Εισπνοή. Επιστρέφω. 5. Έλα μπαλαρίνες, ποδάρες. Επιστρέφω λυγίζοντας τα γόνατα. Επιστρέφω. Με το επόμενο. Το Pilates Box θέλουμε να παραμένει καθ' όλη τη διάρκεια της άσκησης μπροστά. Και επιστρέφω. Μπράβο σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να το απολαύσατε. Να σας ξαναδούμε και αύριο.